Βασιλική. Εργάζομαι σεφ σε κάποιο αλακάτ εστιατόριο ενός ξενοδοχείου στην Κρήτη και είμαι μέλος της Λέσχης Αρχιμαγείρων Αθήνας. Σήμερα βρισκόμαστε στο Για μια Μπουκιά και θα σας κάνουμε μια παρουσίαση carving σε κολοκύθα. Για αρχή με ένα πατ θα χαράξουμε την κολοκύθα. Και μετά με το παπαγαλάκι θα ξεκινήσουμε. Στη γραμμή που χαράξαμε, με όρθιο το μαχαίρι, κάνουμε τον κύκλο. Αφού χαράξουμε, γυρίζουμε το μαχαίρι πλάγια και αδειάζουμε γύρω από τον κύκλο. Έπειτα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε φιλαράκια για να φτιάξουμε ένα λουλούδι. Ξεκινάμε αδειάζοντας το φυλαράκι από μέσα, με πλάγιο το μαχαίρι και μετά χαράζουμε με όρθιο το μαχαίρι απ' έξω. Για να κάνουμε το επόμενο φυλαράκι, ξεκινάμε από την άκρη του προηγούμενου φύλου. Δείτε, το πρώτο φύλλο είναι λίγο πιο μικρό και όσο προχωράει, μεγαλώνουν λίγο τα φύλλα μας. Αν θέλετε την κολοκύθα μπορείτε να την καθαρίσετε για να τη σκαλίσετε, είναι λίγο πιο εύκολο. Αλλά εμείς εδώ δεν την καθαρίσαμε για να κάνει αντίθεση και η φλούδα της. Προσέχουμε να μην μας μένουν κομματάκια μέσα και φαίνεται άσχημο. Με τη βοήθεια του μαχαιριού αδειάζουμε ό,τι μένει μέσα. Και η πρώτη σειρά έχει κλείσει εδώ. Το πρώτο φιλαράκι μας είναι αυτό το πιο μικρό και το τελευταίο είναι αυτό το πιο μεγάλο.
Και ξανασυνεχίζουμε την ίδια διαδικασία από εδώ. Ανάλογα με το μέγεθος της κολοκύθας θα δούμε πόσες σειρές θα μας πάρει να κάνουμε. Και επίσης ανάλογα με το πάχος της κολοκύθας βλέπουμε πόσο βαθιά πάμε το μαχαίρι για να δώσουμε έμφαση στη λεπτομέρεια. Να σας πω ότι το ίδιο σχέδιο μπορούμε να το κάνουμε και σε καρπούζι. Απλά επιλέξαμε την κολοκύθα για αρχή, γιατί το καρπούζι σπάει πιο εύκολα. Η δεύτερη σειρά έχει κλείσει εδώ. Αν δείτε, πάμε κυκλικά. Δεν ξεκινάμε το ένα φύλλο ανάμεσα στο άλλο φύλλο ή δίπλα, το ξεκινάμε λίγο από την άκρη του άλλου φύλλου. Και συνεχίζουμε για να κάνουμε την τρίτη σειρά. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Πλάγια το μαχαίρι για να αδειάσουμε. Και μετά το περίγραμμα. Και συνεχίζουμε να κάνουμε τα φιλαράκια λίγο πιο μεγάλα. Ξεκινάμε μικρά από μέσα και όσο πάει πιο έξω μεγαλώνουμε. Προσέχουμε οι μύτες να κλείνουν για να μπορέσουμε να το αδειάσουμε. Έχουμε χαράξει τα φιλαράκια γύρω γύρω αν δείτε και τώρα πάμε να τα αδειάσουμε.
Δίνουμε αρκετό βάθος για να φανεί η αντίθεση στα φύλλα. Απλά Τα φυλαράκια μας τελειώσαν εδώ. Θα το καθαρίσουμε λίγο γύρω-γύρω για να φανεί πιο έντονο το φύλλο. Γι' αυτό αφήσαμε και τη φλούδα της κολοκύθας. Αυτό. Δείτε με το καθάρισμα πως έγινε πιο έντονο το λουλούδι. Καθαρίζουμε στις γωνίες όπου χρειάζεται. Και πάμε να κάνουμε το κέντρο τώρα. Το κέντρο το αφήσαμε για το τέλος, γιατί έτσι όπως δουλεύουμε την κολοκύθα και τη γυρίζουμε γύρω-γύρω, είναι πολύ επικίνδυνο να σπάσει. Χαράζουμε προσεκτικά και με το μαχαίρι πλάγια καθαρίζουμε. Ξεκινάμε τώρα περίπου από τη μέση και κάνουμε την ίδια κίνηση. Από τη μέση της κάθε γραμμής και το προχωράμε κυκλικά. Όσο πάμε πιο μέσα γίνεται πιο μικρό για να το κλείσουμε. Δεν πάει άλλο πιο μέσα, έχει κλείσει και η κολοκύθα μας είναι έτοιμη. Τώρα θα την πλύνουμε για να φύγουν τυχόν κομματάκια από μέσα, από το σκάλισμα. Και έπειτα ή θα τη σκαλίσουμε σε κάποιο μπουφέ ή σε κάποιο τραπέζι έτσι όπως είναι, ή θα κάνουμε μια κατασκευή με διάφορα άλλα μικρά όπως τραπανάκια, κολοκυθάκια, καρότα και θα κάνουμε μια ωραία σύνθεση. Αυτό